Αυτό το ψάρι που βλέπετε, πώς θα το περιγράψουμε? Πού βάζεις, βλέπει γαμώτας, τελικάνιες, δεν μπορείς να το βάλεις. Και εκεί θα καθίσεις μετά. Ωραία, μην φωνάζεις. Η σημερινή ψαριά πάλι μικρή ήταν, όπως βλέπετε. Είχα ψαράκια πάλι σήμερα. Γιατί δεν πιάνει αυτό, γιατί τα πιάνεις με αυτά? Τι θα πιάσω, θα γίνω πάλι μουδί. Αυτά γράφω, μην τα λες μετά. Ναι, θα γίνω πάλι... Τσομπάνος. Χαλιά. Το ψαράκι. Το είχα καταραμένη. Αχ, μια ωρίτσα ακόμη. Πώς τα βλέπετε, είμαστε κουρέλια. Είμαστε κουρέλια, αλλά Με ψαράκια. με ψαράκια. Δεν ξέρω και τα άλλα. Τα μουσμουλάκια. Ωραία μουσμουλάκια. Έχει ωραία κομματάκια. Έχει μια ωραία βγάλτη και εκείνη. Έχει μια ωρίτσα. Άντε, βάλτε στη σακούλα. Τι γίνανε. Πιο κατηγιάνε. Κάτι που γίνεσαι. Έχει κι άλλα. Έχει άλλα εδώ. Έχει κι άλλα από κάτω. Ναι. Είναι μεγάλα σου. Πρέπει να πω κάτι? Δεν πρέπει να πω. Και είναι αληθινά, δεν είναι ψεύτικα. Είναι αληθινά. Βάλτε εκεί για να τα βάζουμε ένα μέσα. Ναι. Ένα είδον. Δύο είδων. Τρία είδων. Τέσσερα είδων. Αυτό πόσα κιλά βάλω. Και 5 είδων. Βάλουμε ολόκληρο, δεν με παίρνεις ολόκληρο. Δεν σε παίρνω. Αυτή είναι φτώχεια, φτώχεια! Πρέπει να είναι 30 κιλά.